αναπτυχθεί η ιδιωτική πρωτοβουλία, την οποία την έχουμε ξεχάσει. Η ιδιωτική πρωτοβουλία, δηλαδή ο ιδιωτικός τομέας, πρέπει να υποστηριχθεί αν θέλουμε να ελπίζουμε σε κάτι καινούριο για την Ελλάδα και αποτελεσματικό. Να σας κάνω ένα τελευταίο ερώτημα, κύριε Ίνεγλη. Εσείς μπορείτε να κινηθείτε εύκολα μέσα στη πόλη, διότι θεωρώ ότι είστε ένα νέο πρόσωπο, δεν είσαστε παλαιοκομματικός. Μπορείτε να πάτε να πιάσετε τους νέους, να τους κοιτάξετε κατάματα και να ακούσετε, να φουγκραστείτε και να πείτε οτιδήποτε μαζί τους. Ένα παλιό στέλεχος της Νέας Δημοκρατίας ή του Πασόκ μπορεί να το κάνει αυτό? Δεν είσαστε σε ένα διαφορετικό δρόμο προσέγγισης με τους νέους? Γιατί οι νέοι σκέφτονται να απέχουν από αυτή την εκλογική διαδικασία, αλλά μπορεί και να πάνε να ψηφίσουν, αλλά επί της ουσίας δεν θα ψηφίζουν, θα τιμωρήσουν και θα έλεγα θα πυροβολήσουν. Να το θέσω και έτσι. Κοιτάξτε, εγώ ως νέος δεν αντιμετώπισα προβλήματα. Η δυσαρέσκεια του κόσμου βέβαια σίγουρα εκφράζεται καθημερινά. Εγώ θα έλεγα ότι δεν είναι και καλύτερη εποχή για παλαιότερους πολιτικούς. Ωστόσο σίγουρα πρέπει η νεολαία να ασχοληθεί ενεργά. Θα πρέπει οι ψηφοφόροι έχουν ένα καθήκον, τέλος πάντων, να εκλέξουν νέους βουλευτές, να μπει νέο μας στη Βουλή. Και από τους παλιούς θα έλεγα να επιλέξουν κάποιους που πιστεύουν ότι έχουν επιδείξει αγωνιστικότητα και ικανότητες. Η νεολαία πρέπει να ασχοληθεί ενεργά με την πολιτική, πρέπει να δείξει κάποια πρόσωπα τα οποία είναι ικανά για να βοηθήσει τον τόπο. Η νεολαία σε αυτή τη νέα εποχή που έρχεται πρέπει να σταθεί αρρωγός και να είναι και προτεργάτης, θα έλεγα, γιατί με την καθαρότητα του πνεύματός της θα μπορέσει να δώσει πάρα πολλές λύσεις. Μάλιστα. Λοιπόν, είδομεν λοιπόν, κύριε Ίνεγλη. Τώρα μπορείτε να μας μεταφέρετε εδώ στους ακροατές του ραδιοενημέρωση τελικά αν έχει κλειδώσει το ψηφοδέλτιο στην Πιερία? Έχετε καμιά καλύτερη ενημέρωση από εμάς? Κοιτάξτε, το ψηφοδέλτιο λίγο πολύ έχει καταρτιστεί, απλώς περιμένουμε να αναγγελθεί και επίσημα. Εντάξει, αυτό δεν μπορώ να προσθέσω κάτι παραπάνω. Είναι νομίζω στα χέρια του Προέδρου. Μάλιστα. Πιστεύετε αυτήν την εβδομάδα θα τελειώσει η ιστορία ή κάποιος που θα θέλει μάλλον θα είναι μέσα στην εξάδα, θα του δώσει λίγο χρόνο δυναμικής? Δεν παίζεται με ίδιους όρους με τους παλιούς. Κάπως έτσι το καταλαβαίνω. Πιστεύω ότι είμαστε στο όριο, δηλαδή αν αναγγελθούν τα ψηφοδέλτια αυτή τη εβδομάδα, πιστεύω ότι θα υπάρξει χρόνος και βέβαια ο καθένας και να στήσει ο καθένας στο πολιτικό του γραφείο και να δει και να κάνει πυρήνες, στρατηγία και όλα τα άλλα. Μάλιστα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Ίνεγλη. Και εγώ ευχαριστώ. Λοιπόν, θα ήθελα να πω βέβαια ένα τελευταίο σχόλιο, ότι βλέπουμε από τα κανάλια τώρα να φέρουν στην επιφάνεια κάποιες περίεργες δημοσκοπήσεις. Εγώ θα ήθελα έτσι να... την έχουν σταθερά πτωτική είναι η τάση της. Πτωτική λέω. Ναι, αυτό όμως εγώ πιστεύω δεν ισχύει. Δηλαδή έβλεπα προχθές ότι ανεβάζαν τα ποσοστά του νέου Προέδρου του Πασόκ, του κ. Βενιζέλου, ως προς τη δημοτικότητα. Λέγανε ότι έχει υψηλότερη δημοτικότητα από τον Αντώνη Σαμαρά. Εγώ θα έλεγα να προβληματιστεί ο κόσμος με αυτές τις δημοσκοπήσεις. Πώς είναι δυνατόν ένας άνθρωπος... Ακούσαμε και τον κύριο Καρατζαφέρη. Αν δώσει λέει 500.000 ευρώ λέει σε μια δημοσκοπική εταιρεία, μπορεί να τον βγάλει και πρώτο. Εγώ καλώ τους πολίτες να χρησιμοποιήσουν την κοινή λογική τους. Δηλαδή πώς είναι δυνατόν ένας άνθρωπος ο οποίος είναι συνυπεύθυνος για την κατάσταση της Τρόικας στην Ελλάδα να μπορεί να ανταγωνιστεί σε δημοτικότητα έναν αρχικό κόμματος όπως ο Αντώνης Σαμαράς, ο οποίος δουλεύει όλα αυτά τα 2,5 χρόνια, και να μπορεί μέσα σε 2 μέρες ο κύριος Βενιζέλος να έχει καλύψει αυτή την απόσταση. Εγώ θέτω ένα απλό εύλογο ερώτημα, το οποίο μπορεί να το απαντήσει ο καθένας και κάποιος που δεν ασχολείται με τα πολιτικά και με τις δημοσκοπήσεις. Τις ευθύνες από τη Νέα Δημοκρατία. Δηλαδή σαν να λέτε ότι η Νέα Δημοκρατία δεν φταίει σε τίποτε. Δεν είναι έτσι. Έχει μερίδιο ευθύνης και η Νέα Δημοκρατία για όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν.
Κοιτάξτε, μερίδιο ευθύνης εννοείται με την προηγούμενη κυβέρνηση του Καραμανλή. Είπατε τρόικα, είπατε 1002 πράγματα. Δηλαδή όλα μην τα φορτώνουμε στο Πασόκ. Θεωρώ ότι η καταστροφική πορεία της Ελλάδας οφείλεται αποκλειστικά στο Πασόκ. Ένα νέο όμως άμα ρωτήσετε τώρα, κύριε Ινεγλή, θα του πείτε και του ρωτήσετε ποιος θέλει για την παρούσα κατάσταση, θα πει και η Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ. Λοιπόν, θα σας πω λίγο συνοπτικά, γιατί εγώ πιστεύω ο επιμερισμός της ευθύνης πρέπει να είναι πολύ δίκαιος και αντικειμενικός. Ωραία, να λοιπόν, το Σεπτέμβριο του 2009 ο κ. Προβόπουλος ενημερώνει τον Παπανδρέο και τον Παπακοσταντίνο για την κατάσταση της οικονομίας. Του λένε αν δεν ληφθούν μέτρα εγκαίρως, το έλλειμμα θα πάει στο 10%. Και φουσκώθηκε το έλλειμμα. Συμφώνησε. Μετά βγαίνει ο Παπανδρέου και συνεχίζει την προεκλογική του εκστρατεία και λέει λεφτά υπάρχουν. Όταν ο Παπανδρέου κέρδισε τις εκλογές του Οκτωβρίου, αντί να πάρει μέτρα προκειμένου να μειώσει το έλλειμμα που είχε ξεφύγει, ξεκίνησε τις παροχές με το περίφημο επίδομα αλληλεγγύης. Σωστά. Λοιπόν, την ίδια ώρα υπουργείως μιλούσε με τον επικεφαλής του Δουνουτού, τον Ντομινίκ Στοσκάν, για την πιθανή χρηματοδότηση της Ελλάδας από το Ταμείο και μαζί με τον Παπακοσταντίνου δεσιμούσαν τη χώρα με τις γνωστές εκφράσεις που εγώ ντρέπομαι να τις πω κιόλας. Για το Τιτανικό λέτε. Ναι. Εγώ ντρέπομαι να τις πω τέλος πάντων. Μετά συνεχίστηκε στις αρχές του 2010 το έγκλημα αυτό, όταν ο κ. Παπανδρέου έβαλε στο τραπέζι των συζητήσεων το περίστροφο του Δουνουτού. Και έχουμε και την κατάθεση του Χριστοδούλου στην Εξεταστική Επιτροπή, ο οποίος χρησιμοποιώντας μάλιστα και τις δικές του εκφράσεις είπε ότι μόλις το άκουσαν αυτό οι αγορές φρίκαραν. Αυτά είναι λόγια του κύριου Χριστοδούλου. Αυτή είναι η ιστορία κατά κάποιο τρόπο. Λοιπόν, μετά η μεγάλη ευθύνη πιστεύω του Παπανδρέου είναι ότι με τη στατιστική αρχή είναι αυτό το σκάνδαλο που έγινε για να φουσκώσει το έλλειμμα και να πέσει στην αγκαλιά του Δουνουτού η Ελλάδα. Λοιπόν, το έγκλημα αυτό έγινε και αυτό έχει την υπογραφή του Πασόκ. Αυτό δηλαδή σε αυτό πώς μπορεί να ευθύνεται η Νέα Δημοκρατία. Εντάξει, δεν είπα ότι φταίει σε αυτό. Μερίδιο ευθύνης λέω, είπα ότι αν σε ένα νέο βρεθείτε και συζητήσετε, θα επιρρύψει σίγουρα ευθύνη στη Νέα Δημοκρατία. Ίσως από προηγούμενες κυβερνήσεις, ίσως τώρα, γιατί είπε ναι στο νέο μνημόνιο, αυτό το δεύτερο. Το νέο μνημόνιο, για να τα ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα. Το οποίο το ξορκίζει επί της ουσίας, αλλά. Το νέο μνημόνιο είναι σαφώς καλύτερο από το πρώτο μνημόνιο. Και με την καλή επιλογή θα μου πείτε τώρα. Μεσολάβηση της Νέας Δημοκρατίας κάποιοι όροι του έγιναν ας το πούμε πολύ πιο καλή, ευνοϊκή για την Ελλάδα. Το δεύτερο μνημόνιο η Νέα Δημοκρατία με μια στάση ευθύνης αναγκάστηκε να το υπογράψει, διότι η καταστροφική πολιτική του Πασόκ είχε φέρει την Ελλάδα πριν της χειροκοπίας και μάλιστα θυμάστε και το δημοψήφισμα αυτό του Χάρη Καστανίδη, ο οποίος τώρα και με το νέο του κόμμα αυτά όλα τα αρνείται και ότι έχει εξαγνιστεί πλήρως. Λοιπόν, εγώ θεωρώ ότι η Νέα Δημοκρατία έπραξε για άλλη μια φορά και θα έλεγα και τον Αντώνη Σαμαρά, επειδή γνωρίζω την πορεία του, έπραξε πάντα έβαζε το εθνικό συμφέρον κάτω από το κομματικό συμφέρον. Γι' αυτό υπογράψαμε το δεύτερο μνημόνιο. Δεν θα μπορούσε, δηλαδή για να γίνει πρωθυπουργός ο Αντώνης Σαμαράς αργότερα ας το πούμε να του δώσουν μετά τα εύσημα, αλλά να έχει καταστραφεί η Ελλάδα. Αυτά που λέγονται ότι η Νέα Δημοκρατία συνένεσε και άλλαξε στάση δεν ισχύουν. Κάποτε στην πολιτική σίγουρα αλλάζουν οι καταστάσεις και πρέπει αυτό που θα κάνεις να έχει απότερο σκοπό την προστασία του εθνικού συμφέροντος. Μάλιστα. Αυτή είναι η άποψή μου. Ήσασταν σαφείς κύριε Ινεγλή. Λοιπόν, σας ευχαριστώ θερμά, δεν έχω άλλο χρόνο. Λοιπόν, να ευχηθώ το καλύτερο και ας δούμε μέσα στην εβδομάδα ή την επόμενη εβδομάδα να ανακηρύσσετε κι εσείς ένας από τους υποψηφίους, τους 6 υποψηφίους. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, σε ευχαριστώ θερμά. Ευχαριστώ πολύ, Ηλία, θα τα πούμε. Λοιπόν, να είμαστε καλά.